Χαίρετε, είμαι ο Μιχάλης ο Μίγκος και σήμερα θα δούμε πώς φτιάχνουμε ένα e-shop μέσω της olympicbiz.com που μας κοστίζει μόνο 120 ευρώ το χρόνο. Αυτό το κομμάτι αφορά τόσο τους επιχειρηματίες που έχουν αγοράσει το πακέτο της Olympic Biz, όσο και τους συνεργάτες οι οποίοι θέλουν να βοηθήσουν τους επιχειρηματίες να στήσουν το δικό τους κατάστημα. Να πούμε εδώ κάποια βασικά πράγματα. Πριν ξεκινήσουμε το στήσιμο του e-shop, καλό είναι να έχουμε οργανώσει το υλικό που θα χρειαστούμε. Τι θα χρειαστούμε λοιπόν? Θα χρειαστούμε σίγουρα το banner του e-shop, το οποίο καλό είναι να είναι 680x267 pixel. Αν αυτά σας ακούγονται περίεργα, να πούμε ότι το banner είναι απλά η εικονίτσα η οποία βρίσκεται πάνω στο ηλεκτρονικό κατάστημα, και το 680x267 μπορούμε να το δούμε εάν ανοίξουμε οποιαδήποτε φωτογραφία, κάνουμε κλικ επάνω της και δούμε εδώ πέρα κάτω το dimensions που λέει. Λοιπόν, χρειαζόμαστε τις κατηγορίες και τις υποκατηγορίες που θέλουμε να τοποθετήσουμε και καλό είναι να ξεκινήσουμε με μια πολύ απλή δομή και φυσικά τα προϊόντα που θέλουμε να προσθέσουμε. Τώρα, για κάθε προϊόν που θέλουμε να προσθέσουμε θα χρειαστούμε τον τίτλο του, μια σύντομη περιγραφή, μια αναλυτική περιγραφή και 1 έως 4 εικόνες για κάθε προϊόν. Εγώ εδώ πέρα για το στήσιμο που θέλω έχω κάνει αυτή την προεργασία. Έχω καταρχήν μαζέψει τις υπηρεσίες που θα φτιάξω. Θα φτιάξω ένα e-shop το οποίο θα γράφει υπηρεσίες, θα έχει υποκατηγορίες στο Data Recovery και το Web Design. Στην υπηρεσία 1 θα είναι το Data Recovery με όλα αυτά που έχουμε πει ότι πρέπει να μαζέψουμε και η υπηρεσία 2 θα είναι το WordPress site. Πάμε λοιπόν να δούμε τι άλλο υλικό πρέπει να έχουμε μαζεμένο. Αν θα ανοίξω αυτό το φάκελο θα δω ότι έχω τις φωτογραφίες των προϊόντων. Αυτά τα 3 αφορούν ένα προϊόν, 1, 2, 3 αφορούν ένα δεύτερο προϊόν και το τέταρτο που είναι ουσιαστικά το banner που λέμε της επιχείρησης. Μια μικρή φωτογραφία η οποία θα βρίσκεται πάνω από το e-shop. Αυτό που μπορούμε να κάνουμε λοιπόν σε πρώτη φάση είναι, εφόσον βρισκόμαστε στο olympicbiz.com, μπορούμε είτε να πάμε εδώ πάνω στο olympicbiz.com και να κάνουμε κλικ ή να πάμε εδώ στο login που λέει για να μπούμε στο back office των επιχειρήσεων. Κάνω λοιπόν εγώ κλικ στο λογότυπο εδώ και γράφω το username και τον κωδικό της επιχείρησης. Έχουμε κάνει λοιπόν login. Εδώ όπως θα δείτε είναι πολύ βασικό να ακολουθήσετε τα βήματα. Θα πρέπει να συμπληρώσουμε τις πληροφορίες της εταιρείας, όπου εδώ έχουμε τον τίτλο της επιχείρησης, τη διεύθυνση, ένα email όπου θα μας στέλνουν τα email με τις παραγγελίες, το που βρίσκεται η επιχείρηση, τη μονάδα ουσιαστικά που θα έχει όσον αφορά το κομμάτι του νομίσματος και να διαλέξουμε από 1 έως 3 κατηγορίες. Εγώ έχω πάει εδώ και έχω επιλέξει 1, 2, 3 κατηγορίες. Μόλις θα γράψουμε αυτά και πατήσουμε update, είμαστε OK και μπορούμε να περάσουμε στο Create eShop. Εδώ στο Create eShop θα δούμε ένα interface το οποίο εγώ προσωπικά δεν το έχω συναντήσει σε κάποιο άλλο κατάστημα, όμως θεωρώ ότι είναι αρκετά εύχριστο για τους χρήστες οι οποίοι δεν έχουν εμπειρία στο να στήσουν ένα ηλεκτρονικό κατάστημα. Το πρώτο πράγμα που πρέπει να κάνει κάποιος είναι να πάει στο νούμερο 1 βήμα. Θυμίζω ότι είμαστε στο Create eShop, έχω κάνει κλικ σε αυτήν την επιλογή. Το πρώτο βήμα λοιπόν που πρέπει να κάνει είναι να κάνει Select Header. Το Select Header είναι ουσιαστικά το μπανεράκι το οποίο υπάρχει πάνω στο ηλεκτρονικό κατάστημα. Πατάμε λοιπόν Choose File, επιλέγω εδώ το header που έχω επιλέξει, δηλαδή την εικονίτσα που θα βγαίνει πάνω από το ηλεκτρονικό κατάστημα και πατάω Open. Αφού τελειώσω με την επιλογή της φωτογραφίας πατάω Save. Όπως θα δείτε το μπανεράκι έχει αλλάξει εδώ και έχει φορτώσει το προηγούμενό μου. Το δεύτερο κομμάτι που θα χρειαστώ είναι να κάνω Select Background, δηλαδή να επιλέξω αν θέλω εικόνα για background του ηλεκτρονικού καταστήματος ή θέλω ένα χρώμα από πίσω. Εγώ θα επιλέξω εδώ ένα χρώμα, θα επιλέξω ένα πράσινο και από εδώ από αυτό το δείκτη μπορούμε να ελέγξουμε τη φωτεινότητα του πράσινου που θέλουμε να βάλουμε, έστω ότι θα επιλέξω κάτι τέτοιο και πατάω Close. Μπορούμε λοιπόν να πατήσουμε Save πάλι.
όπως θα δείτε δεν έχω βγει ακόμα από τη σελίδα του Create Shop, είμαι εδώ και εδώ θα ολοκληρώσω και όλες μου τις διαδικασίες. Είναι ένα πραγματικά πολύ πολύ εντυπωσιακός τρόπος λειτουργίας. Μετά πάμε στο νούμερο 3, το οποίο είναι το Category Selection, δηλαδή να διαλέξουμε τις κατηγορίες του καταστήματος. Όπως θα δείτε εδώ, εγώ για τη δομή έχω επιλέξει να βάλω το υπηρεσίες, το Data Recovery και το Web Design. Μάλιστα το Web Design και το Data Recovery είναι υποκατηγορίες του υπηρεσίες. Και πάμε να δούμε πώς θα υλοποιούμε αυτά. Είμαστε λοιπόν στο βήμα 3 και στο Product Categories. Εγώ θέλω να προσθέσω μια κατηγορία λοιπόν. Έχει έναν ιδιαίτερο τρόπο, κάνουμε κλικ στο συν, μας εμφανίζεται από κάτω το παραθυράκι με τον τίτλο της κατηγορίας και πατάμε Add. Έτσι λοιπόν εμφανίζεται στο Product Categories μία εγγραφή η οποία έχει ένα μολυβάκι για να την επεξεργαστούμε και ένα χ για να την διαγράψουμε. Εγώ θα πάω στο μολυβάκι και εδώ θα γράψω υπηρεσίες. Δηλαδή ουσιαστικά θα ονομάσω τώρα την κατηγορία μου. Αφού τελειώσω, πατάω Edit. Όπως βλέπετε, η κατηγορία έχει ήδη μπει. Πάω να ξανακάνω αυτή την επιλογή για να πάρω τη δομή που θέλω. Πατάω Συν και Add. Αλλά εδώ πέρα αυτό που θέλω να κάνω είναι πριν πατήσω το Add να διαλέξω αν θέλω να είναι η κατηγορία που θα φτιάξω τώρα, αν θέλω να είναι υποκατηγορία κάποιας άλλης. Εδώ όπως θα δείτε, το Data Recovery είναι υποκατηγορία του υπηρεσίες. Οπότε για να κάνω αυτή τη δομή, δεν θα γράψω τίτλο ακόμα, θα πάω στο Parent Category και θα κάνω κλικ στο υπηρεσίες. Και θα πατήσω Add. Εδώ λοιπόν μου έχει βγει από κάτω η νέα καταχώρηση που έκανα και πάω να κάνω Edit για να την μετονομάσω. Γιατί είναι κενή αυτή τη στιγμή. Πατάω λοιπόν το Data Recovery και πατάω Edit. Όπως θα δείτε, το Data Recovery μπήκε κάτω από το υπηρεσίες. Πάμε να κάνουμε άλλη μια δοκιμή, να φτιάξουμε και το Web Design, το οποίο και αυτό βρίσκεται κάτω από τις υπηρεσίες. Να πούμε ότι το ισοπεδό επιτρέπει μόνο ένα μέχρι δεύτερο επίπεδο κατηγοριοποίηση. Πάμε λοιπόν, πατάμε το συν για να προσθέσουμε μια κατηγορία. Την θέλουμε πού? Τη θέλουμε κάτω από το υπηρεσίες. Οπότε πατάω Add. Μου βγαίνει από κάτω εδώ ένα μολυβάκι με το χ. Πατάω το μολυβάκι και διαλέγω να μετονομάσω ουσιαστικά την εγγραφή που έκανα, τις κατηγορίες, και πατάω Web Design. Αν θέλω και κάτι άλλο και μια άλλη ας πούμε βασική κατηγορία, αρκεί να πατήσω το συν, να πατήσω το Add. Αυτή τη στιγμή δεν θα επιλέξω κάποια να είναι υποκατηγορία κάποιες άλλης. Πατάω Add, όπως θα δείτε μου βγαίνει εδώ, και θα μπορούσα να πατήσω κλικ εδώ για να βάλω ας πούμε για παράδειγμα Computers. Πατάω το Edit. Άρα έχουμε δύο βασικές κατηγορίες, το υπηρεσίες και το Computers, και δύο υποκατηγορίες, το Web Design και το Data Recovery. Αφού έχω τελειώσει με τις κατηγορίες μου, πατάω το Save. Άρα λοιπόν τώρα οι κατηγορίες μου έχουν ήδη αποθηκευτεί. Αυτό που πάω τώρα να κάνω είναι το βήμα 4, δηλαδή να πάω να προσθέσω προϊόντα. Εδώ τα πράγματα είναι λίγο πιο σύνθετα, αλλά πάλι δεν θα αφήσουμε αυτή τη σελίδα. Αν θα πατήσουμε το κουμπάκι εδώ δίπλα στο View Products μπορούμε να δούμε τα προϊόντα. Εδώ προφανώς μας γράφει ότι δεν έχουμε κάποια προϊόντα αυτή τη στιγμή καταχωρημένα. Πάμε λοιπόν να προσθέσουμε. Στο βήμα 4 λοιπόν, στο Products, πάω στο Συν να βάλω κάποιο προϊόν. Το πρώτο πράγμα που με ρωτάει είναι σε ποια κατηγορία θα βρίσκεται το προϊόν μου. Εγώ θα το βάλω κάτω από το Data Recovery. Πάμε να κάνουμε την πρώτη καταχώρηση, η οποία είναι η υπηρεσία ανάκτησης δεδομένων. Λοιπόν, έχω επιλέξει λοιπόν το Data Recovery. Σαν Product Title, σαν τίτλο του προϊόντος θα βάλω το Data Recovery που έχω εδώ. Σαν σύντομη περιγραφή θα βάλω αυτό εδώ. Και σαν αναλυτική περιγραφή θα βάλω αυτό εδώ. Όπως βλέπετε, απλά κάνω copy-paste από το σημειωματάριο που έχω και βάζω εδώ μέσα
πράγματα που θέλω να βάλω. Θα δείτε ότι εδώ μπορώ να βάλω, για παράδειγμα, και τελίτσες. Μπορώ να τονίσω κάποια πράγματα. Ας πούμε, για παράδειγμα, το αποχαλασμένο σκληρό δίσκο. Ας το τονίσω με bold. Και ας βάλω εδώ italics. Δεν ξεχνάμε ότι πρέπει να έχουμε και την τιμούλα μας. Βάζω και την τιμή μου εδώ. Έτσι, στο price. Και πάω τώρα να ανεβάσω φωτογραφίες. Όπως θα δείτε εδώ, λέει upload first image, upload second image, third image και upload fourth file. Ουσιαστικά μπορούμε να ανεβάσουμε μέχρι 4 φωτογραφίες και επίσης βλέπετε αυτό το default icon που σημαίνει ποια θα είναι η προεπιλεγμένη φωτογραφία για να φαίνεται στο προϊόν μας. Εμείς θα πάμε τώρα να ανεβάσουμε το πρώτο μας αρχείο. Πατάμε upload first image. Εγώ θα διαλέξω με τη σειρά αυτά που έχω βάλει εδώ. Αφού τους κάνω διπλό κλικ, όπως θα δείτε εδώ πέρα κάτω φορτώνει. Φροντίστε οι φωτογραφίες να μην είναι πάρα πολύ μεγάλες, γιατί αν είναι πάρα πολύ μεγάλες και θα φορτώνουν αργά και θα σας πάρει και ώρα να τις ανεβάσετε. Πατάω upload second image. Βλέπετε αυτή που ήταν μικρή φωτογραφία, πόσο γρήγορα ανέβηκε. Και πατάω και upload third image. Εδώ να κάνουμε μια παρατήρηση. Καλό είναι οι φωτογραφίες, όπως σας είπα, να είναι μικρές. Προσέξτε τα kilobyte. Ας μην είναι πάνω από 200 kilobyte. Το 385 σας το έβαλα το data recovery αυτό για να δείτε πόσο αργά φορτώνεται. Οπότε καλό είναι οι φωτογραφίες να είναι μέχρι 100 kilobyte, 100-200 kilobyte. Κατεβαίνουμε και διαλέγουμε την προεπιλεγμένη φωτογραφία. Ποια θέλω φωτογραφία να εμφανίζεται προεπιλεγμένα στο προϊόν μου? Θέλω να εμφανίζεται η τρίτη φωτογραφία. Αφού τελειώσω εδώ πέρα, πατάμε το Add, δηλαδή να προσθέσει το προϊόν μου. Όπως θα δείτε, το προϊόν μου έχει προσθεθεί, Data Recovery. Εδώ καλό είναι να πατήσετε ένα Save. Γενικά, μετά από κάθε προϊόν, αφού πατήσετε το Add, καλό είναι να κάνετε ένα Save. Φυσικά, μπορείτε να προσθέσετε όσα προϊόντα θέλετε με το κουμπάκι αυτό εδώ και μετά να πατήσετε το Save. Αλλά καλό είναι, επειδή έχουμε κάνει κάποια δουλειά καθώς κάνουμε ένα προϊόν και μπορεί να μας πάρει κάποιο χρόνο, να αποθηκεύουμε τη δουλειά πάντα που κάνουμε. Αν θα πατήσουμε τώρα το View Products, θα δείτε ότι μας έχει στο κατάστημά μας ήδη ένα προϊόν. Πατάμε Χ στο παράθυρο αυτό και συνεχίζω να βάλω και το δεύτερο μου προϊόν. Πατάω λοιπόν το Syn. Αυτή τη φορά θα το βάλω κάτω από το Web Design. Έχω έτοιμο το κείμενο. Εδώ είναι ο τίτλος του προϊόντος. Εδώ είναι η σύντομη περιγραφή. Και εδώ είναι η ανάλυση. Αν δεν σας πιάνει το paste, πολλές φορές μπορεί να μην πιάνει, τότε πατάμε, αφού κάνουμε αντιγραφή, Ctrl-V για να βάλουμε τα πράγματα μέσα εδώ. Εδώ λοιπόν στο ίδιο στυλ μπορώ να αριθμίσω τις επιλογές μου. Πρέπει οπωσδήποτε να βάλω τιμή, προσοχή σε όλα αυτά, μην ξεχνάτε τα πεδία κενά, γιατί μπορεί να μου δημιουργήσει πρόβλημα, και πάω να βάλω τις 3 φωτογραφίες που έχω επιλέξει για αυτό το προϊόν. Upload first image, δηλαδή να ανεβάσω την πρώτη μου φωτογραφία. Upload second image, upload third image και μετά πατάμε το Add. Όπως θα δείτε, το WordPress site έχει ήδη μπει εδώ πέρα. Αν θέλετε να αλλάξετε ονόματα κατηγορίας, ας κάνουμε ένα save. Ας δούμε ότι τα προϊόντα μας εμφανίζονται σωστά. Ορίστε, και τα δύο προϊόντα είναι μέσα. Πατάμε Χ. Αν θέλετε να αλλάξετε κάποιο προϊόν, το μόνο που έχετε να κάνετε, ή το όνομα κάποιας κατηγορίας ή του προϊόντος, το μόνο που έχετε να κάνετε είναι να κάνετε κλικ εδώ στο μολυβάκι δίπλα του και ουσιαστικά μας εμφανίζει από κάτω τα πράγματα που έχει. Εγώ αυτή τη στιγμή αυτό που θέλω είναι
να επισκεφτώ το ηλεκτρονικό μου κατάστημα. Οπότε πατάω κάτω-κάτω εδώ όπως είμαι το I want to visit my shop. Όπως θα δείτε, στην κεντρική σελίδα του καταστήματος μας αναφέρει τα δύο προϊόντα που βάλαμε. Μπορώ να πατήσω Details για να δω πληροφορίες. Μπορώ να πατήσω το πίσω για να γυρίσω ή να πατήσω το All Categories πάλι για να γυρίσω στην κεντρική σελιδοποίηση. Πάτοντας Details εδώ πάλι, βλέπουμε το προϊόν και μπορώ πάλι στο All Categories να γυρίσω πίσω. Έστω λοιπόν ότι εγώ είμαι ένας πελάτης, ο οποίος έχω επισκεφτεί αυτή τη διεύθυνση. Αυτή τη διεύθυνση είναι live και μπορείτε να τη συνδέσετε με το website που έχετε φτιάξει για τη μικρομεσαία επιχείρηση. Όπως θα δείτε εδώ πέρα, η διεύθυνση της είναι actoweb.olympiabees.com /e-shop. Να θυμίσουμε ότι αν κάποιος έχει φτιάξει το website του, απλά αν σβήσει το e-shop από εδώ και πατήσει το Enter, θα πάει στην ιστοσελίδα που έχει φτιάξει την επιχείρηση. Εγώ θα γυρίσω στο e-shop τώρα για να δούμε τη βασική λειτουργία μιας παραγγελίας, έστω ότι εγώ θέλω να παραγγείλω την υπηρεσία Data Recovery. Μπορώ λοιπόν να πατήσω Add to Cart έτσι όπως είμαι εδώ. Βλέπουμε ότι μας έχει ήδη επιλέξει το προϊόν μας. Μπορώ είτε να προχωρήσω με την παραγγελία, είτε να πατήσω Back to e-shop. Έστω ότι θέλω και αυτή την παραγγελία. Πάτησα Add to Cart και μου έχει βάλει και τις δύο παραγγελίες. Αν θέλω να διαγράψω κάποια από τις παραγγελίες που θέλω να κάνω, πατάω απλά το Χ και φεύγει. Αν θέλω λοιπόν ξανά να βάλω και τη δεύτερη υπηρεσία, πατάω Back to e-shop και διαλέγω και τη δεύτερη υπηρεσία. Έτσι, αυτά μπορεί να είναι υπηρεσίες, μπορεί να είναι προϊόντα, μπορεί να είναι οτιδήποτε. Αφού λοιπόν έχω τελειώσει, πατάω το Send Order. Εδώ λοιπόν, σαν πελάτης πρέπει να συμπληρώσω τα στοιχεία μου. Θα πρέπει να γράψω ένα τηλέφωνο, μία διεύθυνση. Θα πρέπει να γράψω μία ταχυδρομική διεύθυνση. Και είμαι έτοιμος να στείλω την παραγγελία μου. Πατάω Confirm Order και μου γράφει ότι η παραγγελία μου έχει φύγει. Ουσιαστικά αυτή είναι η βασική λειτουργία του ηλεκτρονικού καταστήματος. Πάμε να δούμε όμως τώρα τι θα πάρει ο επιχειρηματίας και τι θα πάρει ο πελάτης ως email. Αν ανοίξω τα email μου και πάω εδώ, μου έχει έρθει ένα. Ποιος ήταν ο πελάτης? Hello, Δημήτρης Καλογιάννης, είναι τα στοιχεία που έβαλα. Αυτός είναι ο πελάτης. Μας λέει ότι ουσιαστικά έχεις στείλει σαν πελάτη την παραγγελία αυτή. Ενώ σαν κατάστημα, αν ανοίξουμε το email αυτό, θα δούμε Hello ActoWeb, someone has ordered a product from your shop, δηλαδή έγινε μια παραγγελία από το e-shop που πρέπει να την υλοποιήσεις. Username Basic Info, ο Δημήτρης Καλογιάννης είναι, το τηλέφωνο του είναι αυτό, το email του είναι αυτό και τα στοιχεία του είναι αυτά. Οπότε ο επιχειρηματίας μπορεί να υλοποιήσει την παραγγελία. Το σύστημα αυτό είναι εκπληκτικά απλό για να φτιάξει κάποιος το πρώτο του e-shop. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για τον χρόνο σας και ελπίζω να φτιάξετε γρήγορα πάρα πολλά ηλεκτρονικά καταστήματα.